Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας και χρόνια πολλά. Σήμερα Πέμπτη, Τσικνοπέμπτη. Είναι μια γιορτή. Βέβαια δεν μπορούμε να ξεχάσουμε τα προβλήματα και τις δυσκολίες της καθημερινότητας. Οφείλουμε όμως, μέσα από τα ήθη και τα έθιμά μας, να γιορτάζουμε κιόλας. Να περνάμε και στους νέους, στους νεότερους, αυτά τα οποία τουλάχιστον εμείς και οι προκάτοχοί μας, οι προγονείς μας, διατηρούσαν τα ήθη και τα έθιμα, τις παραδόσεις. Χρόνια πολλά λοιπόν, 8 Φεβρουαρίου 2018, η εκπομπή on camera μπροστά από τις κάμερες, ζωντανά όπως πάντα, από το Σύρο στη Βιέννα. Η απόψινή μας εκπομπή δεν θα ξεκινήσει με τα φημολογούμενα σκάνδαλα, θα ξεκινήσουμε με κάτι διαφορετικό. Θα πάμε πίσω και θα κάνουμε μια μικρή αναφορά στο μεγάλο συλλαλητήριο το οποίο πραγματοποιήθηκε για το Σκοπιανό ζήτημα την προηγούμενη Κυριακή, που έδωσε ένα μήνυμα ο ελληνικός λαός υπεράνω κομμάτων, υπεράνω σκοπιμοτήτων, υπεράνω όλων αυτών που ακούστηκαν και προσπάθησαν. Η αλήθεια είναι αυτοί, ιδιαίτερα λίγες ώρες πριν την πραγματοποίηση αυτού του μεγάλου συλλαλητηρίου σε όγκο, άσχετα αν η ελληνική αστυνομία, ο κ. Τόσκας, το Μέγαρο Μαξίμου, έβγαζαν διάφορες ανακοινώσεις ότι ο κόσμος είναι 100.000 ή 120 ή 150.000 κόσμος. Ένα είναι σίγουρο, έχω ένα μικρό βίντεο, Ρωμανέ, για να δούμε αν αληθεύει το δελτίο τύπου με τον drones αυτό, για να δούμε έτσι ένα μικρό από αέρος με drones την καταγραφή του κόσμου. Για να το δούμε. Μια μικρή προσπάθεια για να δούμε και από ψηλά αν ήταν 100.000 ή 120.000 όπως έλεγα για το συγκεκριμένο συλλαλητήριο για το Σκοπιανό ζήτημα. Πάντως τα τέσσερα σημεία, κύριοι της ελληνικής κυβέρνησης και αγαπητοί φίλοι και φίλες, τα τέσσερα σημεία της εθνικής γραμμής έχουμε ανακοινώσει βέβαια και ο πρόεδρος, ο κύριος Μητρόπουλος της ΕΝΙΠΕΚ. Είναι πρώτον η αποκήρυξη του Βουκουρεστίου, είναι αυτή η περιβόητη συνάντηση και ο τρόπος που είχαν συμφωνήσει οι τότε πολιτικοί υπεύθυνοι για το όνομα των Σκοπίων. Άρα λοιπόν χρειαζόμαστε αποκήρυξη του Βουκουρεστίου, απόρριψη του πακέτου του κυρίου Νίμιτς, άμεσο πάγωμα των διαπραγματεύσεων και τέταρτον, διεξαγωγή δημοψηφίσματος. Και μετά το μεγαλειώδες αυτό συλλαλητήριο, ο ελληνικός λαός, χωρίς επαναλαμβάνω χρώματα, κόμματα, παρά τις φασίζουσες συμπεριφορές σε πολλές περιπτώσεις των υπευθύνων, ενώ για να μην πραγματοποιηθεί και να μην πάει κόσμος στο συγκεκριμένο συλλαλητήριο, εντούτοις ο κόσμος τους αψήφισε όλους και βρέθηκε να πει όχι στο ξεπούλημα της ελληνικής ιστορίας, του ελληνικού ονόματος, Μακεδονία και ό,τι αυτό συνεπάγεται. Βέβαια μέσα από όλη αυτή την κινητοποίηση φάνηκε και καταγράφηκε και μια πολύ μεγάλη δυσαρέσκεια απέναντι στην κυβερνητική πολιτική που ακολουθείται από την ψευτοαριστερή σημερινή ελληνική κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ και, των ΑΝΕΛ. Οι άνθρωποι έχουν ένα συγκεκριμένο σχέδιο για να υλοποιήσουν σαν πρόθυμοι εντολοδόχοι εις βάρος, επαναλαμβάνω,
των συμφερόντων του ελληνικού λαού και της χώρας τους. Οι άνθρωποι δεν έχουν, νομίζω, υπόψη τους τον παλμό ή αν θέλετε την διάθεση που έχει ο Έλληνας και η Ελληνίδα να διατρανώσουν και να υπερασπιστούν τα δικαιώματά τους. Και τα δικαιώματα απορρέουν βέβαια και από το ελληνικό σύνταγμα. Πρωτίστως θα έπρεπε το Μέγαρο Μαξίμου να σεβαστεί την βούληση του ελληνικού λαού και να αφήσουν τα παραμύθια, και αυτό το λέω και στους βουλευτές της περιφέρειάς μας, στους τρεις βουλευτές, στον κύριο Συρίγο, στον κύριο Συρμαλένιο και στον κύριο Μανιό, που είχαμε την ευκαιρία και εδώ στην πρωτεύουσα του νομού την προηγούμενη Δευτέρα να βρίσκονται και οι τρεις απαθέστατοι, ακούγοντας τον dealer ή αν θέλετε τους dealers του dealers, ναι, των οικοπαίδων, των περιουσιακών στοιχείων υποτίθεται του ελληνικού στρατού, των ενόπλων δυνάμεων, όπως μας είπε και ο κύριος Ζησιμάτος ενώπιόν τους, ότι αυτά όλα είναι περιουσιακά στοιχεία, αναφέρομαι εδώ στο στρατόπεδο του Ζαφύρη, ότι όλα αυτά τα στρατόπεδα είναι περιουσιακά στοιχεία των ενόπλων δυνάμεων του ελληνικού στρατού. Ο κύριος Ζησιμάτος το είπε και ήταν και παρόντες και οι τρεις βουλευτές του κυβερνώντος κόμματος και δεν διαμαρτυρήθηκε κανείς. Και δεν διαμαρτυρήθηκε κανείς γιατί υπάρχουν πολλοί οι οποίοι νομίζω ότι είναι συστρατευμένοι σε περίεργα σχέδια ξεπουλήματος. Να μου πείτε, θα μιλήσουμε για ένα μικρό χώρο του στρατοπέδου, εδώ καίγεται όλη η Ελλάδα, έχει ξεπουληθεί και έχει παραδοθεί στους ξένους, εδώ δημιουργήθηκε το υπερταμείο που πήγαν όλα για 100 χρόνια και θα σταθούμε σε ένα μικρό χώρο της Ερμούπολης Ήρου, μια έκταση 128 στρεμάτων. Βάση περιπτώσει, αυτό το οποίο θέλω να σας πω θα το σχολιάσω βέβαια στο δεύτερο μέρος της εκπομπής για αυτή την περιβόητη παρουσίαση, πρόθεση επένδυσης για το στρατόπεδο. Να σας πω ότι δεν υπάρχουν μόνο στην πολιτική πυραμίδα της κυβέρνησης και όχι μόνο άνθρωποι οι οποίοι είναι εκτός τόπου και χρόνου, αλλά βρίσκονται και στις τοπικές κοινωνίες, και ένας εξ αυτών είναι και ο Δήμαρχος Ήρου Ερμούπολης και σύν αυτό και όλοι όσοι τουλάχιστον σιγοπαίζουν ή σιγοντάρουν την συγκεκριμένη προσπάθεια, ορμούμενοι από τα μικροσυμφέροντα θα έλεγα, ή αν θέλετε από τα ψευτοσυμφέροντα τα οποία προφανώς δίδουν να καταλάβουν ένα μικρό πλήθος του Συριανού λαού. Παραμύθια, παραμύθια. Τι να πω βέβαια και τι να σχολιάσω για τον κύριο Ζησιμάτο. Αν λοιπόν αυτοί όλοι οι συνομιλητές και οι υπεύθυνοι οι οποίοι βρίσκονται σε κέρυες θέσεις, οι οποίοι υποτίθεται εκπροσωπούν τα συμφέροντα των ενόπλων δυνάμεων ή του ελληνικού λαού, τότε εγώ τουλάχιστον θα πρέπει να βρίσκομαι σε μια άλλη διάσταση. Το ζήτημα είναι ότι βρίσκονται πολλοί οι οποίοι υπηρετούν και βρίσκονται μαζί με αυτούς όλους τους περίεργους και πτώμενους και προσπαθούν να μας πουλήσουν χάντρες και με ταξωτά μαντήλια, λες και είμαστε ηθαγενείς. Αδιαφορώντας βέβαια για την βούληση της κοινής γνώμης των πολιτών της τοπικής κοινωνίας για τον τρόπο που θα ήθελε η τοπική κοινωνία να αξιοποιηθεί ο συγκεκριμένος χώρος του στρατοπέδου. Έλεγα λοιπόν να πάμε εκεί στο Σκοπιανό. Αποκήρυξη των ελληνικών θέσεων του Βουκουρεστίου εν έτη 2008. Το Βουκουρέστι του Κώστα Καραμαλή ήταν η ήττα. Ήταν ήττα της χώρας στο Σκοπιανό. Άνοιξε τους ασκούς του αιώλου. Έδωσε το πράσινο φως σε δεκάδες κυβερνήσεις, ακόμη και ιστορικά πολύ φίλιων προς την Ελλάδα χωρών, να αναγνωρίσουν το Σκοπιανό κρατήδιο με την συνταγματική του ονομασία. Γι' αυτό είναι ανόητοι και ανιστόρητοι όσοι εμφανίζουν αυτό το γεγονός που οφείλεται στην λαθασμένη θέση της κυβέρνησης Καραμαλή ως τετελεσμένο για να εκβιάσουν το λαό μας και για να επιβάλλουν την ενδοτική τους στάση. Ο άπειρος τότε Κώστας Καραμαλής, είτε από άγνοια είτε από πιέσεις, ενέδωσε στην σύνθετη ονομασία με γεωγραφικό προσδιορισμό, άρα σε χρήση του ονόματος Μακεδονία, και βεβαίως δεν έκανε χρήση της άσκησης βέτο
όπως υποστηρίχθηκε εκ των υστέρων από τους αρχιτέκτονες της πρότασης αυτής, αφού η απόφαση του ΝΑΤΟ τότε ήταν ομόφωνη και καμία διαφοροποίηση εκ μέρους της ελληνικής κυβέρνησης δεν βρέθηκε στα πρακτικά. Άρα αυτά τα παραμύθια τα οποία σε σερβίρουν με τον Κωστάκη τον Καραμαλή και τα πηγενέλα ότι βέτο και αυτά, παραμύθια, όπως έχω πει πολλές φορές, όχι μόνο από αυτή την εκπομπή, αλλά και αλλού, ότι το παραμύθι πάει σύννεφο από πολλά πολιτικά χείλη ανδρών και γυναικών. Δεύτερον, απόρριψη καταγγελία του πακέτου Νίμιτς για το ονοματολογικό. Ο διαπραγματευτής Νίμιτς μετά από χρόνια διαπραγματεύσεων υπέβαλε 5 προτάσεις που συμπτωματικά όλες περιλαμβάνουν τη λέξη Μακεδονία. Δεν σεβάστηκε ούτε τα προσχήματα ενός αμερόληπτου και αντικειμενικού διαπραγματευτή. Το πακέτο Νίμιτς πρέπει να καταγγελθεί ως απαράδεκτο και απαγορευτικό κάθε περαιτέρω συζήτησης για το Σκοπιανό. Το τρίτο σημείο, κυρίες και κύριοι, άμεσο πάγωμα των διαπραγματεύσεων χωρίς άλλη συζήτηση. Να τα ακούει το Μέγαρο Μαξίμου. Η αφελής και νομικά ανυποστήριχτη θέση της κυβέρνησης για εκπόνηση συμφώνου δεσμεύσεων για την αποφυγή του αλλοτριτισμού εκ μέρους των Σκοπίων, αφού έχουμε ήδη παραδώσει το όνομα Μακεδονία, είναι ο πυρήνας της ενδοτικής πρότασης που προωθεί η κυβέρνηση και εξυπηρετεί μόνο τη σκοπιανή πλευρά. Καλούμε τους επιστήμονες και πρώην πολιτικούς που δείχνουν πρόθυμοι να συνδράμουν σε αυτό το απαράδεκτο για την εθνική υπόθεση σχέδιο να μην το πράξουν. Η μόνη χώρα που με δική μας υπογραφή θα κατέχει το όνομα Μακεδονία, αν συμβεί αυτό το έγκλημα, θα είναι και η μόνη που θα μπορεί να εγείρει ζητήματα αλλητρωτισμού σε βάρος της χώρας μας. Εμείς με κανένα έολο σχέδιο, σαν το προτινόμενο από τον Υπουργό Εξωτερικών, που δεν έχει νομικό κύρος, ούτε θα είναι υποχρεωτικά σεβαστό, δεν μπορούμε να δεσμεύσουμε ούτε πριν ούτε μετά το ονοματολογικό την κυβέρνηση του Σκοπιανού κρατηδίου. Και τέταρτον, διεξαγωγή δημοψηφίσματος για να πάρει θέση ο λαός. Όπως υποστηρίξαμε από τις 5 Ιανουαρίου του 2018 σε ανακοίνωσή μας, το αποτέλεσμα του δημοψηφίσματος θα είναι το προαπαιτούμενο κάθε επανέναρξη συνομιλιών. Καμία συζήτηση χωρίς τη γνώμη του λαού, στον οποίο πρέπει να τεθεί μόνο το εξής ερώτημα. Συμφωνείτε να αναγνωρίσει η χώρα μας τα Σκόπια με το όνομα Μακεδονία? Αυτό, ένα ξεκάθαρο ερώτημα. Αυτά πρέπει να είναι τα βασικά στοιχεία μιας προοδευτικής εθνικής γραμμής. Κάθε άλλο είναι προδοσία και θα μας οδηγήσει μαθηματικά σε νέες περιπέτειες και σε εθνική τραγωδία. Ο πρόεδρος Αλέξης Μητρόπουλος και, όπως αντιλαμβάνεστε κυρίες κύριοι, η περίπτωση των Σκοπιανού συνεχίζεται και βέβαια υπάρχει ένα δίκτυο, θα έλεγα, το οποίο σιγοντάρει την συγκεκριμένη προσπάθεια. Γι' αυτό τουλάχιστον, εγώ τουλάχιστον βλέπω ότι αυτομάτως μία ημέρα μετά την ογκώδη αυτή διαδήλωση διαμαρτυρία συλλαλητήριο για το θέμα το Σκοπιανό, η κυβέρνηση και οι έχοντες την πολιτική ευθύνη αυτής της προσπάθειας στην χώρα μας προχώρησαν και ανακοίνωσαν ένα πολύ μεγάλο για αυτούς και για τη χώρα σκάνδαλο σχετικά με την φαρμακοβιομηχανία Novartis. Και να σας πω ότι είναι ένα ζήτημα αυτό και ένα σκάνδαλο το οποίο κυοφορείται εδώ και αρκετά χρόνια, θα έλεγα, και το οποίο πιστεύω και αντιλαμβάνεστε κι εσείς ότι το timing της ανακοίνωσης ή, αν θέλετε, της μεγάλης δημοσιότητας που προσπαθεί να δώσει η κυβέρνηση είναι για λόγους που θέλει να αποπροσανατολίσει ένα πολύ μεγάλο κομμάτι του ελληνικού λαού, να στρέψει το ενδιαφέρον του προς αυτή τη μεγάλη, υποτίθεται, σκανδαλολογία όσον αφορά τη φαρμακοβιομηχανία Novartis με τους χρηματισμούς πολλών πολιτικών προσώπων και όχι μόνο. Εγώ πιστεύω ότι είναι όλα αυτά εντέχνως, χρονικά τουλάχιστον, τοποθετημένα για
μεγάλη μεγάλο αποπροσανατολισμό του ελληνικού λαού. Να είστε ιδιαίτερα προσεκτικοί. Πιστεύω ότι το κυριότερο που θα ενδιέφερε τον κύριο Πρωθυπουργό και τους έχοντες την ευθύνη της ελληνικής κυβέρνησης όσον αφορά τα θέματα αυτά σκανδάλων, γιατί έχουμε βρωμήσει, θα έλεγα, τις τελευταίες δεκαετίες. Δεν μπορώ να αρνηθώ ή να μην πιστεύω ότι υπάρχουν πολιτικοί οι οποίοι χρηματίζονται. Νομίζω και από εσάς, νομίζω ότι κανείς δεν θα βρεθεί να υιοθετήσει ότι όλοι είναι άμεμπτοι και δεν είναι οι πολιτικοί μας άνθρωποι οι οποίοι χρηματίζονται. Και όχι μόνο. Υπάρχουν πολλά ζητήματα και θέματα τα οποία πρωτίστως θα έπρεπε να είχαν πάρει την πρωτοβουλία το ελληνικό προσωπικό, εάν θέλουν να λένε ότι υπηρετούν σε ένα δημοκρατικό πολίτευμα και να είχαν αλλάξει πολλά και να είχαν συνηγορήσει σε πολλά, και δεν αναφέρω μόνο περί ευθύνης υπουργών αυτόν τον επέσχυντο νόμο, αλλά και πολλά άλλα ζητήματα τα οποία, επειδή δεν συμφέρει πολλούς από αυτούς, δεν τολμούν να προχωρήσουν. Το ερώτημα όμως γύρεται και λέω, αυτή η νεόφερτη, νεόκοπη, ψευτοαριστερή πολιτική, πώς αντιλαμβάνονται όλα αυτά τα οποία διαδραματίζονται σε μια χώρα πτωχευμένη, καταχρεωμένη κατά αυτούς, στην οποία χώρα έχει αλωθεί όλος ο δημόσιος πλούτος της, έχει παραδοθεί στους ξένους και στις ξένες δυνάμεις, πώς τουλάχιστον κοιμούνται και πώς ξυπνούν αυτοί οι νεόκοποι ψευτοαριστεροί σημερινοί Έλληνες και Ελληνίδες πολιτικοί, οι οποίοι κάνουν ότι δεν βλέπουν και δεν ακούν. Ένα ερώτημα πολύ σημαντικό, διατηρώντας στην κυβέρνηση τον κύριο Τσίπρα και όλους αυτούς οι οποίοι προσπαθούν να υλοποιήσουν και το τελευταίο κομμάτι το οποίο τους έχουν αναθέσει να εκτελέσουν στη χώρα. Πολλοί από εσάς ψευτοαριστεροί, ενώ που βρίσκεστε σήμερα, με έχετε αποκαλέσει και ακραίο και πολλά άλλα, τα οποία τα πληροφορούμε και τα μαθαίνω. Αν όμως ψευτοαριστεροί πολιτικοί, και ιδιαίτερα στους βουλευτές αναφέρομαι, τους δικούς μας εδώ, το Σιρμαλένιο και το Συρίβο και το Μανιό, οι οποίοι έπρεπε ή θα έπρεπε να είχαν τουλάχιστον μια επικοινωνία με τον κυκλαδίτικο λαό, έστω από αυτή εδώ την τηλεοπτική συχνότητα, με πολιτικό πολιτισμό και με επιχειρηματολογία, τους έχω προσκαλέσει άπειρες φορές, ουδέποτε βέβαια έχουν τιμήσει την εκπομπή ή το τηλεοπτικό μας κανάλι. Οι άνθρωποι βαδίζουν το μοναχικό δρόμο της δικής τους εικονικής πραγματικότητας, αδιαφορώντας για αυτά τα οποία συμβαίνουν. Ένα μικρό δείγμα βέβαια έγινε και στην παρουσίαση, ένα δείγμα βέβαια το οποίο καταδικάζω εγώ, αλλά υπάρχει πολύ μεγάλος αριθμός αγανακτισμένων πολιτών που οι περισσότεροι από αυτούς δεν έχουν ούτε τις γνώσεις, αλλά ούτε και την ανάλογη ψυχραιμία με όλα αυτά τα οποία βιώνουν, και τα βιώνουν βέβαια πολύ καρτερικά θα έλεγα, αλλά σιγά σιγά υπάρχουν και οι εκρήξεις πολιτών απέναντι σε αυτούς τους βουλευτές. Ένα εξ αυτών έγινε και την προηγούμενη Δευτέρα, το οποίο επαναλαμβάνω το καταδικάζω, αλλά δείχνει το μέγεθος της αγανάκτησης των πολιτών απέναντι σε αυτούς όλους τους ανθρώπους οι οποίοι κάνουν ότι δεν αντιλαμβάνονται τίποτα. Ο ψεύτης δεν παράγει. Είναι γεννημένος δεμπέλης. Είτε το συμφωνείτε. Ένας ψεύτης δεν παράγει τίποτα, κύριοι, κύριες και κυρίες. Είναι γεννημένος δεμπέλης. Και πέστε μα από αυτούς όλους τους δεμπέλιδες και τους ψεύτες τι έχουν παράξει στην ελληνική κοινωνία. Εσείς τι βλέπετε? Βλέπετε παραγωγή πολιτικής, ίσως. Βλέπετε κινήσεις στα τελευταία 3 χρόνια που έχουν δώσει ελπίδα φωτός
στις μικρομεσαίες, στους επιχειρηματίες, στους συνταξιούχους, στους αναγκεμένους ανθρώπους της τρίτης ηλικίας που δεν έχουν ούτε τα απαραίτητα φάρμακα να αγοράσουν με όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν, όχι μόνο με τις μειώσεις των συντάξεων, μόνο τον τρόπο τον οποίο έχει δημιουργήσει η πολιτική τους αυτή των τριών χρόνων. Έχετε δει ίσως τα βασικά είδη διαβίωσης, τα αγαθά να έχουν πέσει? Έχετε δει μήπως να έχουν πέσει οι τιμές των υπηρεσιών, και αναφέρομαι σε ενέργεια, ΟΤΕ κλπ? Πλιάτσικο έχει τύχει. Έχει στηθεί σε αυτή τη χώρα. Πλιάτσικο, και όχι πλιάτσικο αυτό το οποίο επικαλούνται σήμερα με τα σκάνδαλα της Νοβάρτης και δεν συμμαζεύεται και στοχοποιούν πολιτικά πρόσωπα για να υπάρχει αναταραχή, για να ξεφύγουμε ή για να ξεφύγουν από το μικροσκόπιο της αντίδρασής μας οι κύριοι της ελληνικής σημερινής κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ. Και πολλοί εξ αυτών βέβαια είναι βολεμένοι, γιατί είναι τακτοποιημένοι, εννοώντας ότι έχουν ένα κομμάτι ψωμί, διαβιώντας ή αν θέλετε τακτοποιημένοι σε διάφορες δημόσιες θέσεις. Ο ελληνικός λαός αναστενάζει όμως με τους υπέρμετρους φόρους αυτούς για να πληρώνονται και όλες αυτές οι δομές και οι κρατικές υπηρεσίες που πολλοί εξ αυτών που υποστηρίζουν αυτούς όλους τους ψεύτες σημερινούς κάνουν το κορόιδο και δεν βλέπουν. Αν έτοιμο το κοντρό να περάσουμε στην πρώτη μας τηλεφωνική μας γραμμή, 9 και 20 είναι, πριν τον κύριο, ναι, τον πρόεδρο, τον κύριο Μητρόπουλο, να σας πω σε αυτό το σημείο, και είναι κάτι το οποίο βέβαια αφορά τους συνταξιούχους μας, η ΕΝΙΠΕΚ από το 2016, από εδώ και 1,5 χρόνο, έχει παραδώσει ένα υπόδειγμα αίτησης το οποίο μπορείτε να κάνετε προς το ΙΚΑΕΤΑΜ. Η επιστημονική ομάδα της ΕΝΙΠΕΚ ήδη από το 2016, θέλοντας να βοηθήσει όλους τους απόμαχους της εργασίας, όλους τους συνταξιούχους της χώρας μας που πλήττονταν και συνεχίζουν να πλήττονται από την όλο και σκληρότερη μνημονιακή πολιτική, έδωσε υπόδειγμα αίτησης προς το Ασφαλιστικό Ταμείο Οργανισμό, προκειμένου να την καταθέσουν όλοι οι συνταξιούχοι που υπέστησαν μείωση στη σύνταξή τους από τον Αύγουστο του 2016 και μετά, διεκδικώντας την παράνομη περικοπή η οποία έγινε. Η ανάρτηση έχει γίνει στο διαδίκτυο, μπορείτε να μπείτε στην enipec.gr και να την κατεβάσετε, κυρίες και κύριοι, εσείς όλοι, ή βοηθήσετε τους ανθρώπους οι οποίοι δεν γνωρίζουν, για να βοηθήσουμε όλους τους συνταξιούχους να καταθέσουν αυτή την αίτηση για την περικοπή της σύνταξής τους και να απευθύνουν και να την απευθύνουν προς τον ασφαλιστικό τους οργανισμό. Αυτά είναι ανερτημένα και είναι μια κίνηση της ΕΝΙΠΕΚ από το 2016 για να μπορέσουν να έχουν τη δυνατότητα όλοι οι συνταξιούχοι μας να προβούν και να διεκδικήσουν και να απαιτήσουν όλα αυτά τα οποία έχουν δικαιωθεί δικαστικά. Λοιπόν, μπορούμε να περάσουμε στο κινητό. Πάει σταθερό, είπα. Πριν έχουμε, κυρίες κύριοι, έχω και λάβει και μία επιστολή από ένα εκλεκτό φίλο της εκπομπής και φίλο μου, από την Πάρο, το οποίο το θεωρώ επίκαιρο, με την έννοια ότι μου ήρθε σήμερα, αλλά είναι μια παλιά ανάρτηση, προφητική θα έλεγα, η οποία έχει σχέση με το ζήτημα του εκολαπτώμενου αυτού μεγάλου σκανδάλου. Δεν ξέρω, δεν έχω στοιχεία, δεν με αφορά, δεν με απασχολεί, με την έννοια αν είναι τεκμηριωμένα όλα αυτά τα οποία ακούγονται. Αλλά επειδή υπάρχουν πολλοί παράμετροι και υπάρχει πολύ πολύ μεγάλη παρασκηνιακή πίεση και επειδή ένα πολύ μεγάλο κομμάτι προέρχεται από την μακρινή χώρα μετά τον Ατλαντικό, από τις Ηνωμένες Πολιτείες, για το ζήτημα αυτό με τη φαρμακοβιομηχανία,
κρατώ κάποιες επιφυλάξεις όσον αφορά για τον τρόπο τον οποίο στείνονται όλα αυτά τα υποτιθέμενα μεγάλα σκάνδαλα, τα οποία θα ταρακουνήσουν, όπως αναφέρουν πολλοί, όλο το πολιτικό σύστημα της χώρας. Εγώ επαναλαμβάνω και πάλι, το timing είναι λάθος. Άρα λοιπόν πιστεύω ότι γίνεται πρωτίστως, κυρίες και κύριοι, για να αποπροσανατολίσουν όλους εμάς από τα φλέγοντα ζητήματα. Ένα εξ αυτών είναι το Σκοπιανό, το οποίο πάνε με συνοπτικές διαδικασίες και γρήγορα να το ξεπουλήσουν, παρά την αντίθετη θέση και άποψη του ελληνικού λαού. Και αυτό φάνηκε βέβαια από τα δύο συλλαλητήρια. Από ό,τι πληροφορούμε, θα γίνει και τρίτο συλλαλητήριο στην πρωτεύουσα εκεί, στην Αχαΐα, στην Πάτρα, στις 25 Φεβρουαρίου. Και συνεχώς βέβαια θα προσθέτουν τις φωνές διαμαρτυρίας τους οι Έλληνες, και αυτό το οποίο βγαίνει αβίαστα είναι ότι η πλειοψηφία του ελληνικού λαού δεν συμφωνεί στη χρήση και στον τρόπο του ονόματος Μακεδονία και στον τρόπο τον οποίο χρησιμοποιεί όχι μόνο η σημερινή ελληνική κυβέρνηση, αλλά και οι προηγούμενες, έτσι. Γιατί από ό,τι βλέπω, είναι στο κόλπο αυτό με την παράδοση των εθνικών μας θεμάτων και τα άλλα κόμματα. Μην σας ξεγελούν. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Μία άνω τελεία. Κύριε Μητρόπουλε, καλησπέρα. Καλησπέρα κύριε Στρογγύλη, καλησπέριζω την πανέμορφη σειρά, σας ευχαριστώ για την τιμή. Είναι υποχρέωσή μου, γιατί από ό,τι πληροφορούμαστε και πληροφορήσαμε βέβαια και τον κόσμο, ανακοίνωσα βέβαια και για την αίτηση η οποία έχει αναρτηθεί στην ιστοσελίδα μας, στην ΕΝΙΠΕΚ, για να βοηθηθούν και οι συνταξιούχοι να την καταθέσουν, έκανα μια αναφορά. Επίσης αναφέρθηκα στο άτοπο, χρονικά τουλάχιστον, μεγάλο σκάνδαλο υποτιθέμενο, δεν ξέρω κατά πόσο είναι τόσο μεγάλο σκάνδαλο, με τη φαρμακοβιομηχανία, αλλά εγώ είπα και λέω ότι είναι άκερο, γιατί εδώ μιλάμε για εθνικά θέματα και ξαφνικά 20 ώρες μετά τη μεγαλειώδη αυτή συγκέντρωση συλλαλητήρια στην Αθήνα, βλέπουμε να ασχολούνται και να μετατοπίζονται τα ενδιαφέροντα του ελληνικού λαού, ή προσπαθούν κάποιοι να μετατοπίσουν τα ενδιαφέροντά τους σε αυτά τα πολύκροτα σκανδαλοθυρικά. Εγώ δεν λέω ότι δεν χρηματίζονται οι πολιτικοί, χρηματίζονται κάποιοι. Οι πολύ λίγοι δεν ξέρω, αυτά είναι θέμα της ελληνικής δικαιοσύνης. Και θα ήθελα τη δική σας θέση, άποψη, τι ακριβώς συμβαίνει. Καταρχάς, για αναφορικά με τα αιτήματα των συνταξιούχων, μια και αναφερθήκατε και εσείς στην αίτηση που έχουμε συντάξει και έχουμε αναρτήσει στην ΕΝΙΠΕΚ, και μπορεί ο καθένας χωρίς καμία επιβάρυνση να την κατεβάσει και να την πρωτοκολλήσει στο ταμείο του. Αναφέρεται σε όλες τις περικοπές που έχουν γίνει στις κύριες και επικουρικές συντάξεις, και όποιος μας ακούει τώρα, κύριε Στρογγύλη, μπορεί να χρησιμοποιήσει αυτή την ένδυση, να την κατεβάσει, όπως είπα, να την πρωτοκολλήσει στο ταμείο του για να διακόψει την παραγραφή, για να δούμε και τη συμπεριφορά της κυβέρνησης, αν θα επιστρέψει χρήματα, διότι όλοι οι υπολογισμοί που έχουν γίνει μέχρι τώρα και από τη σημερινή κυβέρνηση και από τις προηγούμενες, όλες οι περικοπές και οι υπολογισμοί που έχουν γίνει είναι επί εικονικών λανθασμένων συνταξίμων αποδοχών. Υπ' αυτήν την έννοια συνιστώ μέσα από το εξαιρετικό σας δελτίο τον καθέναν και την κάθε μια που είναι συνταξιούχοι να καταθέσουν μια αίτηση σαν αυτή που έχουμε, προσαρμόζοντάς την στα προσωπικά του στοιχεία, ονοματεπώνυμο, διεύθυνση, ό,τι ζητάει η αίτηση, και να την πρωτοκολλήσουν στο ταμείο τους. Επαναλαμβάνω, πιέζουμε την κυβέρνηση να επιστρέψει ό,τι οφείλει στους συνταξιούχους, και γι' αυτό είναι χρήσιμο ο καθένας να καταθέσει την αίτηση χωρίς να προσφεύγει στα δικαστήρια ακόμη, αναμένοντας τη συμπεριφορά της κυβέρνησης. Και εμείς πιέζουμε και εδώ στην Αθήνα, στα δελτία, στις τηλεοράσεις και το καθεξής. Τώρα αναφορικά με την Νοβάρτης. Η Νοβάρτης, εάν βέβαια έχει αποκαλυφθούν ότι έχουν πάρει μίζες και χρήματα πολιτικοί, ή πρέπει να τιμωρηθούν. Σε κάθε περίπτωση συμμερίζω με αυτό το οποίο μόλις είπατε και εσείς πολύ σωστά, ότι μετά το μεγαλειώδες συλλαλητήριο, μετά την σημαντική μεγάλη ομιλία του επιφανέστερου σήμερα εν ζωή Έλληνος του Μίκη του Θοδωράκη, που κατηγόρησε την κυβέρνηση και την ηγεσία της κυβέρνησης για αριστερόστροφο φαξισμό και βεβαίως ξεθεμελίωμα όλων των εθνικών δικαιωμάτων, η κυβέρνηση ήρθε και βεβαίως
Αυτό το οποίο βγήκε φαίνεται ήταν μεθόδευση μηνών, ημερών, εβδομάδων και ούτω καθεξής. Το θέμα είναι ότι αυτό το οποίο βλέπει έκπληκτος ο ελληνικός λαός είναι ότι οι μισοί κατηγορούν τους άλλους μισούς. Σήμερα είδα τον αντιπρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας που είναι και αυτός μεταξύ των κατονομαζομένων κατά αυτόν τον αλλοπρόσαλο τρόπο με τους κουκουλοφόρους μάρτυρες, να μας πει αν ο κύριος Πρωθυπουργός πήρε χρήματα από τους Ρότσιλ. Άρα σε μια χώρα που ο Πρωθυπουργός του Ερντογάν του λέει του Τσίπρα θα σου κόψω τα ποδάρια αν πας στην Ίμια, με τον Ράμα που απαιτεί να αναγνωριστούν περιουσίες στους τσάμιδες, με τους Σκοπιανούς να δουλεύουν τους δικούς μας πολιτικούς κλπ. Έχει πολυτέλεια αυτή η χώρα, κύριε Στρογγύλη, οι μισοί να εγκαλούν? Ξέρετε τι είναι μια κυβέρνηση να κατηγορεί για 5 κακουργήματα τον επίτροπό της, την Ευρωπαϊκή Ένωση? Ξέρετε μια κυβέρνηση να κατηγορεί για 10 κακουργήματα τον κεντρικό τραπεζίτη που έχει απευθείας αναφορά στον Τράγκη? Άρα λοιπόν εδώ είναι βρώμικα παιχνίδια, είναι μαφιόζικα παιχνίδια, υπάρχει βάση. Όλο και ο κάθε απλός πολίτης βεβαίως θέλει να ξεδιαλυθεί όποια σκιά υπάρχει. Αλλά πώς ήρθε τώρα, όταν η κυβέρνηση είναι στο καναβάτσο, όταν τα έχει ξεπουλήσει όλα, όταν έχει εξαθλιώσει τον ελληνικό λαό, όταν ετοιμάζεται να κάνει και την προδοσία των Σκοπίων, όταν ο Υπουργός Άμυνας πετάει το στεφάνι στους ήρωές μας και δεν μπορεί να ατενίσει τα Ίμια. Υπάρχει πολυτέλεια σε αυτή την κυβέρνηση που έχει τα πάντα ξεπουλήσει, έχει υποθηκεύσει τη χώρα για 100 χρόνια. Έχει την πολυτέλεια να εγκαλεί, αν δεν έχει στοιχεία εννοώ κύριε Στογγύλη, έχει πολυτέλεια να εγκαλεί τους μισούς πολιτικούς αντιπάλους ως κλέφτες? Εδώ βρισκόμαστε. Άρα είναι πολιτική ζωή Σικάγο. Δεν μπορεί ενεθρία να έρθει όλο το πολιτικό προσωπικό να έχει πάρει μίζες, όλο το πολιτικό προσωπικό να έχει πάρει πάμπες, όλο το πολιτικό προσωπικό να έχει πάρει χρήματα σε τροχύλατα καροτσάκια. Μιλάμε για πρωθυπουργούς και μιλάμε για κορυφαίους πολιτικούς. Εδώ είμαστε τώρα. Φαίνεται ότι η κυβέρνηση μετά το γενικό ξεπούλημα και την αποτυχία φαίνεται θέλει στα καφενεία να κερδίσει κάποιους πολίτες οι οποίοι μέσα στην γενικευμένη εξαθλίωση που κυρίως η σημερινή κυβέρνηση και οι προηγούμενες του έχουν επιβάλει, να μπορεί να λέει να όλοι τα παίρνουν, όλοι είναι εξαθλιωμένοι, εξαχρεωμένοι, πουλημένοι, προσκυνημένοι, παραδομένοι, και μετά από αυτό τι θα γίνει? Θα έχει κερδίσει κάποιους ψήφους ο Τσίπρας? Αυτό είναι τώρα το μέλημα της σημερινής Ελλάδας, κύριε Στρογγύλη? Αυτό είναι το ερώτημά μου και αυτή είναι και η αγωνία μου, κύριε Μητρόπουλε. Δηλαδή, πού το πάει η κυβέρνηση? Αντί να δεχτεί ότι τα έχει ξεπουλήσει όλα, έχει παραδώσει την ψυχή της στον διάβολο, να καθίσει να συζητήσει με τους αντιπάλους της τι μπορεί να σώσει, αν μπορεί κάτι να περισσωθεί, επιχειρεί να βάλει με κατασκευασμένες, επίσης δεν λέω, με κάποιες δηλώσεις κάποιων κουκουλοφόρων μαρτύρων, οι οποίοι λένε ναι, δεν είναι δυνατόν, λέει ο ένας, να μην έχει πάρει τόσα χρήματα. Δεν είναι δυνατόν να μην έχει πάρει 200.000 ευρώ. Με αυτή τη μαρτυρία σπηλώνεται πρόσωπο, εγκαλείται άνθρωπος, προσβάλλεται οικογένεια και ούτω καθεξής. Μιλάμε για όρους Σικάγο. Δεν μπορώ, δεν ξέρω τι λένε οι πολιτικοί τους των κυβερνώντων κομμάτων. Αν κρύβονται, αν ντρέπονται, αν θλίβονται, αν περηφανεύονται. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω πώς μας κατάντησε αυτή η εξονημένη, εκφυλισμένη αριστερά, η οποία αφού πια παρέδωσε τη χώρα, παρετήθηκε από τη διαγραφή του χρέους, υποθήκευσε όλο τον πλούτο, αναγνώρισε ως νόμιμο και όχι επαχθές το σύνολο του χρέους και το έστειλε το λογαριασμό στους Έλληνες, τώρα θέλει να βάλει τους πολιτικούς αντιπάλους, επειδή τρέμει η καρέκλα της, θέλει να βάλει τους πολιτικούς αντιπάλους φυλακή. Εδώ βρισκόμαστε. Επαναλαμβάνω ότι είπα και στην αρχή ότι αν υπάρχει διαφθορά, αν υπάρχουν χρήματα, αν υπάρχουν λαδώματα, βεβαίως να αποκαλυφθούν. Αλλά στο παραπέντε που χάνει την εξουσία, τώρα έγιναν διεφθαρμένοι.
Πολύ φοβούμαι, κύριε Μητρόπουλο, ότι οι χαρακτηρισμοί που έκανε ο Μίκης ο Θεοδωράκης την προηγούμενη Κυριακή είναι πάρα πολύ ορθοί και σωστοί και φαίνονται και στην πράξη σιγά σιγά να φαίνονται και τα υπόλοιπα, τα οποία τους ξύνησαν σε κάποιους από αυτούς οι οποίοι θεωρούν τον εαυτό τους αριστερό. Δυστυχώς όμως οι πράξεις και οι τρόποι σκέψης και συμπεριφοράς πολλών εξ αυτών βαδίζουν προς αυτό το οποίο τους χαρακτήρισε ο κύριος Μίκης Θεοδωράκης. Ποια αριστερά εδώ εφαρμόζει τον πιο ακραίο νεοθατσερισμό? Εδώ ο κοινωνικός δαρβισμός καταργεί το ΕΚΑΣ, πάει στις γυναίκες στα 70 τους, κάνει τις μισές στις αναπηρικές συντάξεις. Ποια αριστερά? Ποια αριστερά? Δεν ντρέπονται να λέγονται αριστεροί. Αλλά, αλλά άλλο να ντρέπονται ή να μην ντρέπονται να λέγονται αριστεροί, αφού ξεθεμελίωσαν το κοινωνικό κράτος και αποτελούν παγκόσμια υπόδειγμα αρνητικού αριστερού κυβερνητισμού. Το θέμα είναι ότι τώρα για να μείνουν στην εξουσία καταργούν και τα στοιχειώδη την πολιτική συμπεριφορά απέναντι στους αντιπάλους. Δηλαδή δεν μπορεί για μια να βλέπει ο ελληνικός λαός δύο πρώην πρωθυπουργούς και οκτώ κορυφαίους πρώην υπουργούς από τη μια στιγμή στην άλλη, επειδή ο ένας κατέβηκε στο συλλαλητήριο, ο άλλος κυνηγάει τα ζητήματα της διαφθοράς, να εγκαλούνται με αόριστες κατηγορίες, μέχρι τώρα αόριστες, μπορεί να εξειδικευτούν, να κατηγορούνται ότι είναι έτσι. Είπαμε, και τι υπόδειγμα βλέπεις σε μια κοινωνία που τα έχει χάσει όλα, δεν έχει ελπίδα, δεν έχει αισιοδοξία, βλέπει ότι όλοι είναι διεφθαρμένοι και έρχεται μία από τις πιο διεφθαρμένες κυβερνήσεις και ηγεσίας να εγκαλεί τους αντιπάλους ότι αυτοί είναι διεφθαρμένοι. Αυτό είναι το άρωτο. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, θέλω να σε ευχαριστήσω, κύριε Μητρόπουλο, για την παρέμβασή σας. Ευχαριστώ για την τιμή. Καλά, πάντα απολαμβάνω, ξέρω τι αγώνα κάνετε όλοι σας και εσείς κυρίως. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, καλό βράδυ. Ακούσαμε και τον κύριο Μητρόπουλο. Υπήρχαν, λέει, υπάλληλοι που έκρυψαν τα έγγραφα για την υπόθεση Νοβάρτης. Μην ανησυχείτε, σιγά σιγά θα τα βρούμε όλα, δήλωσε στο ραδιοφωνικό σταθμό του Πρακτορείου η Γενική Επιθεωρήτρια Δημόσιας Διοίκησης, κυρία Μαρία Παπασπύρου. Μου παρήγγειλε η Εισαγγελία Διαφθοράς προκαταρκτική έρευνα για την τιμολόγηση των φαρμάκων και μέσα σε αυτό το πλαίσιο κάνουμε την έρευνα και τον έλεγχο, είπε προσθέτοντας πως ο έλεγχος δεν ήταν εύκολος. Κουραστήκαμε πάρα πολύ για να συγκεντρώσουμε το υλικό. Σύμφωνα με τη Γενική Επιθεωρήτρια Δημόσιας Διοίκησης, από μόνες τους οι μαρτυρίες δεν μπορούν να πείσουν τον κόσμο. Χρειάζονται και τα έγγραφα. Δήλωσε αισιόδοξη πως θα τη βρούμε την άκρη του νήματος. Πιστεύω σε 2-3 μήνες το πολύ, εάν δεν τύχει κάτι έκτακτο, θα έχουμε τελειώσει το πρώτο πόρισμα για τα χρόνια 2006-2011 και μετά θα προχωρήσουμε στα επόμενα χρόνια. Όπως είπε, πρόκειται για μια δύσκολη υπόθεση από πλευράς έρευνας και χρειάζεται μεγάλη προσοχή για να μην γίνει κανένα λάθος. Πιστεύω ότι θα τα βρούμε όλα τα έγγραφα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Αντιλαμβάνεστε αυτό που σας είπα, κυρίες και κύριοι. Άρον-άρον τρεμάμενη η κυβέρνηση με τους πάτρονές τους πράκτορες, ξένες δυνάμεις έξω από εδώ, προχώρησαν στο να κοινωνήσουν το ζήτημα του μεγάλου υποτιθέμενου σκανδάλου και να κατηγορήσουν πολιτικά πρόσωπα πολλά. Ακούσατε και τον κύριο Μητρόπουλο. Με τα συνεπακόλουθα. Ακούτε εδώ την επιθεωρήτρια ότι θέλουμε 2-3 μήνες για να βρούμε τα έγγραφα για τις περιπτώσεις που τυχόν μπορεί να χρηματίστηκαν σε εισαγωγικά, δεν ξέρω, οι πολιτικοί μας για να δημιουργήσουν τις διάφορες τιμολογιακές πολιτικές για τα φάρμακα. Άρα, όπως αντιλαμβάνεστε, μιλάμε για πολύμηνη, για πολλούς μήνες έρευνα και συγκέντρωση στοιχείων όσον αφορά την τιμολογιακή πολιτική, όπως μας είπε και όπως αναφέρει εδώ η Γενική Επιθεωρήτρια Δημόσιας Διοίκησης. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν τι ακριβώς στήθηκε ή στείνεται από αυτή την ψευτοαριστερή δεξιά, ψευτοαριστερο δεξιά σημερινή ελληνική κυβέρνηση, η οποία εφαρμόζει τα πιο ακραία νεοφιλελεύθερα, φιλελεύθερα προγράμματα, μη σας πω παγκοσμίως
και είμαι υπερβολικός, αλλά τουλάχιστον πιστεύω ότι είναι τα χειρότερα τα οποία μπορεί να εφαρμοστούν σε περιπτώσεις όπως αυτό το δρόμο τον οποίο έχει ακολουθήσει και ακολουθεί ο κ. Τσίπρας και ο συνεργάτης του, ο έτερος συγκυβερνήτης, ο κ. Πάνος Καμένος, που έχω ένα μικρό βίντεο, έτσι το θυμήθηκα, τον κύριο Καμένο, ο οποίος λίγος πολύ είπε και αναφέρθηκε για την ανάπτυξη και τα ζητήματα τα αναπτυξιακά τα οποία μπορεί να προκαλέσουν και πολλούς ανθρώπους να φέρουν χρήματα να επενδύσουν. Μεταξύ αυτών είναι βέβαια και ένα κομμάτι αυτό το οποίο ακούσαμε εδώ στη Σύρο με τον κύριο Ζησιμάτο, υπεύθυνο, ένας επιχειρηματίας ο οποίος χρωστάει, δεν ξέρω τι χρωστάει, και αυτός είναι υπεύθυνος να διαχειριστεί όλα τα στρατόπεδα και περιουσιακά στοιχεία των ενόπλων δυνάμεων για να τα δώσουν, υποτίθεται, για επενδυτικές ευκαιρίες, για να προσελκύσουν επενδυτικά κεφάλαια, για να αξιοποιηθούν και να εισπράττει μετά το 5% των αντικειμενικών αξιών ο ελληνικός στρατός, εποφελία του ελληνικού δημοσίου, όπως μας είπε. Και σε όλα αυτά βέβαια συνδράμουν και άρχοντες, τοπικοί, όπως είναι και ο Δήμαρχός μας, ο οποίος κάνει, δεν ξέρει, ότι δεν καταλαβαίνει ότι είναι η καλύτερη περίπτωση εδώ για το συγκεκριμένο θέμα. Και πραγματικά την είδατε βέβαια αυτή όλη την πρόταση, την οποία παρουσιάσαμε και μέσα από το κανάλι, που πραγματοποιήθηκε την προηγούμενη Δευτέρα. Ρωμανέ, αναφέρεται ο κύριος Καμένος πολύ εύκολα, κυρίες και κύριοι. Παρακολουθήστε, δεν είναι λίγα δευτερόλεπτα. Παρακολουθήστε για να σας πω και να σας εξηγήσω όλους αυτούς τους πονηρούς, τους αριστερούς υποτίθεται και τους ακροδεξιούς. Είναι οι αριστεροί και οι ακροδεξιοί από την πλευρά του κύριου Καμένου. Αλλά αυτοί συνεργάζονται. Έχουν ένα συγκεκριμένο σχέδιο, ένα πιλωτικό θέμα, ένα πιλωτικό πρόγραμμα το οποίο θέλουν να εφαρμόσουν. Και θέλουν να το εφαρμόσουν στο μέχρι τέλος σε αυτά τα οποία έχουν πάρει από τους εντολείς τους. Για να το δούμε λίγο με προσοχή. Εδώ πια είναι ξεκάθαρο ότι ο διεθνής παράγων, και αυτό αφορά και τις ΗΠΑ και την Ευρώπη και τη Ρωσία, αποφασίσανε ότι δεν θα δώσουν τέτοιες εναλλακτικές λύσεις στην Ελλάδα, αλλά θα την οδηγήσουν σε μια άλλη λύση. Η άλλη λύση βέβαια ήταν η μία που πρότεινε η Γερμανία, δηλαδή η έξοδος της χώρας από την Ευρώπη και η δημιουργία ανοιχτών φυλακών στην Ελλάδα και η πτώχευση της χώρας με μια ανθρωπιστική βοήθεια, και η άλλη λύση είναι αυτή που επέβαλε ο πρόεδρος Ολάντ και οι Ηνωμένες Πολιτείες, δηλαδή ένα πρόγραμμα αξιοπρεπές που δίνει τη δυνατότητα ανάπτυξης. Βέβαια και αυτό το πρόγραμμα θέλει αλλαγές. Δηλαδή, όσον αφορά την ιδιωτική οικονομία. Εγώ πιστεύω ότι για να υπάρχει ανάπτυξη, και θα το παλέψω αυτό, είμαι σε μια αριστερή κυβέρνηση, έχουμε και το δεξιός. Θα παλέψω να πείσω ότι η μείωση του φορολογικού συντελεστή θα αποδώσει περισσότερα στο κράτος. Κρατάω αυτό το κείμενο. Οι ειδικές ζώνες. Θα σας πω ότι είναι για τις ειδικές ζώνες αυτές βιομηχανίας, ναι, με χαμηλή φορολογία, και ο κ. Τσίπρας είναι σύμφωνος. Mm-hmm. Όταν φέραμε κάποιες επενδύσεις για την αμυντική μας βιομηχανία, εγώ χάρηκα πάρα πολύ όταν μου είπε ο Αλέξης Τσίπρας, προχώρα, θα συζητάμε όλα. Τι δεν κατάλαβες εσύ, υποστηριχτή της ψευτοαριστερής σημερινής κυβέρνησης? Τι δεν κατάλαβες από τον κύριο Καμένο? Εσύ, κύριε Συρίγο, κύριε Σερμαλόνη, τι δεν κατάλαβες δηλαδή? Δεν ξέρεις τι είναι ΕΟΣ? Ε? Δεν ξέρεις, δεν γνωρίζεις. Δεν συμφωνεί λοιπόν ο αρχηγός και ο πρωθυπουργός ο Αλέξης Τσίπρας αυτά. Άτου, ο συγκυβερνήτης το λέει, σαν ύποπτο χρόνο. Για να δείτε πόσο ψεύτες είσαστε. Πόσο καταστροφικοί είστε με την πολιτική σας παρουσία για αυτή τη χώρα που λέγεται Ελλάδα. Και επιμένετε ακόμα. Το άσπρο να το λέτε μαύρο εσείς και το μαύρο άσπρο. Και τολμήσατε ένα κομμάτι και ένα παρακλάδι όλης αυτής της, να μην την ονομάσω ποια είναι αυτή, να βρεθεί και στην πρωτεύουσα του νόμου των Κυκλάδων, στην Ερμού Βολτισσίρου, για να κάνετε ενεργά στρατόπεδα
ενεργά στρατόπεδα, να τα κάνετε project και προτάσεις για πεντάστερα ξενοδοχεία. Να πάνε να τα πουλήσετε και να βρείτε. Τι να βρείτε. Τι να βρείτε στις Κάνες, όπως είπατε. Να βρείτε ανθρώπους επενδυτές να υλοποιήσουν αυτά τα project. Μα τι ψεύτες είσαστε, ρε. Πολύ ψεύτες είσαστε. Πολύ παραμυθατζίδες είσαστε. Ενεργά στρατόπεδα κάνατε με project, με την ειδική άδεια του προϊσταμένου του κυρίου Υπουργού, του κυρίου Καμένου, για να κάνετε σχέδια να πάει πουλάτε τα ενεργά στρατόπεδα σε διεθνή αγορά στις Κάνες, ότι τα ενεργά στρατόπεδα τα κάνετε ξενοδοχεία πεντάστερα. Κατά τα άλλα, να κοιμόμαστε ήσυχοι εμείς. Από το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας βγαίνουν αυτά, δεν βγαίνουν από μένα. Ειδικές οικονομικές ζώνες. Κάντε το και εδώ, το στρατόπεδο Ζαφύρι. Δώσε μου το τηλέφωνο, ποιος είναι. Παρακαλώ. Έλα, καλησπέρα. Έλα, κύριος Μπάιλας. Ο κύριος ο Μπάιλας είμαι, κύριε Στρογγύλη. Έλα, Δημήτρη, τι κάνεις. Ακούω σήμερα με πολύ ενδιαφέρον την εκπομπή σου. Και θα ήθελα να πω δύο λόγια εγώ και για τα δύο θέματα που τέθηκαν. Τόσο αυτό του σκάνδαλου για την Νοβάρτης, και όσο και για αυτό το τελευταίο θέμα που έδειξες και το οποίο πιστεύω ότι αφορά πάρα πολύ, μα πάρα πολύ την κοινωνία της Ήρου, το νησί της Ήρου. Πρώτα απ' όλα για την Νοβάρτης, άκουσε τον κύριο Μητρόπουλο και πραγματικά έδωσε όλη τη διάσταση του τι προσπαθούν και ποιοι το κάνουν. Πώς το κάνουν και γιατί το κάνουν. Είναι δηλαδή μια τοποθέτηση η οποία προφανώς εμένα τουλάχιστον με ικανοποίησε, γιατί αντικατοπτρίζει την πραγματικότητα στο 100%. Εγώ μόνο ένα ερώτημα θα ήθελα να βάλω ακόμη για να το ακούσουν οι ακροατές, και το οποίο έχει κάποια σχέση με αυτό που πάντα υποστηρίζω και στις εκπομπές που κάνω στο σταθμό σας. Ίσως να μπορέσω να την κάνω και αύριο, γιατί έχω σκοπό να φύγω για Σαντορίνη, αλλά πιστεύω να προλάβω να την κάνω την εκπομπή. Αυτό που υποστηρίζω πάντοτε, δηλαδή ότι ο ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ αυτή τη στιγμή κυβερνούν με μια σιωπηρή συμμαχία με τον πρώην Πρωθυπουργό, τον Κώστα τον Καραμαλή, ο οποίος είναι και η αιτία όλων των δεινών που περνάει αυτή τη στιγμή η πατρίδα. Και έρχεται σήμερα ο μάρτυρας αυτός ο Μάξιμος, πώς το λένε, ο κρυφτός, ο προστατευόμενος μάρτυρας. Δεν τα πραγματικά τους ονόματα, ναι. Ναι. Και λέει λοιπόν ότι εγώ έμαθα αυτά για τον Έλβε, αναφέρονται στον κύριο Αβραμόπουλο. Για τον κύριο Αβραμόπουλο ότι έπαιρνε, ότι σίγουρα έχει πάρει πάνω από 400, χωρίς να ξέρει τι πήρε δηλαδή. Ναι. Τέλος πάντων όλα αυτά τα είπε ο κύριος Μητρόπουλος. Αλλά λέει ότι αυτά βέβαια όλα δεν ήταν υπόψη του κυρίου Καραμαλή. Πώς το ξέρει αυτός ο μάρτυρας που δεν ήταν υπόψη του κυρίου Καραμαλή. Δημήτρη. Εάν όμως ο μάρτυρας αυτός αναφέρεται στο όνομα του κυρίου Καραμαλή, ήταν υποχρεωμένο το δικαστήριο, όπως παρέβεψε τον κύριο Αβραμόπουλο, να παρέβεψει και τον κύριο Καραμαλή. Πώς λοιπόν θα τον προστατεύσουμε τον κύριο Καραμαλή, μελετούν τώρα οι του ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ ή τον ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ. Θα τον προστατεύσαμε λέγοντας, βάζοντας τον μάρτυρα να πει, γιατί έτσι το βλέπω πλέον εγώ, ότι ο κύριος Καραμαλής δεν το είχε υπόψη του. Άρα λοιπόν ο κύριος Καραμαλής βγαίνει από το κάδρο και παραμένει να κατηγορείται ο Σαμαράς, του οποίου ξέρουμε τις εσωκομματικές διαφορές, παραμένει ο κύριος Αβραμόπουλος, του οποίου ξέρουμε και αυτόν τις εσωκομματικές διαφορές, και είναι το κύριο ερώτημα το οποίο εγώ βάζω σε κάθε ακροατή. Πώς ήξερε αυτός ο μάρτυρας ο κουκουλοφόρος ότι πράγματι ο Αβραμόπουλος έκανε έπαιρνε μίζες, αλλά αυτό ήταν, λέει, η εισάγνεια του κυρίου Καραμαλή που ήταν πρωθυπουργός. Αυτό το βάζω στον καθένα να το καταλάβει και να καταλάβει ότι το παιχνίδι ήταν στημένο από το 2009 πώς θα πέσει. Υπάρχει μια υπόθεση την οποία δεν ξέρουμε εδώ και 2 χρόνια. Ναι. Έτσι. Ακόμα είδες προηγουμένως ότι μίλησα και λέει η Γενική Επιθεωρήτρια εδώ, η δικιά μας, ναι, ότι τώρα αρχίζουν να ψάχνουν από το 2006 μέχρι το 2007 για να δουν χαρτιά, να δουν να τεκμηριώσουν ποια είναι τα αδικήματα. Αλλά γιατί όμως στους, ναι, ανθρώπους αυτούς, ναι, στους υπουργούς, στους πρωθυπουργούς, πριν πρωθυπουργούς, υπουργούς, τους πέταξαν τη λάστρη. Βέβαια, αυτό είναι το θέμα του. Τα ονόματά τους μπήκαν στα μανταλάκια. Μια μέρα μετά το μεγάλο συλλαλητήριο, ναι, και ακολουθούν κι άλλα. Ενώ το κύριο Καραμαλή το όνομα δεν μπήκε στο μανταλάκι, ναι, δεν πένω... είχε υπόψη του. Ο μάρτυρας ο Μάξιμος το κατέθεσε αυτό. Ναι, ναι. Τέλος πάντων πιστεύω ότι η όλη υπόθεση είναι κανείς να γελάει πραγματικά, γιατί όπως είπε ο κύριος Μητρόπουλος, για την κατάδεια της χώρας μας,
η οποία αυτή τη στιγμή βάλεται πανταχώθεν, γύρω-γύρω υπάρχουν κίνδυνοι, γιατί σε κάποια στιγμή να ομονοήσουν επιτέλους οι πολιτικοί, να ξεπεράσουν το σύνδρομο της καρέκλας και της εξουσίας και να πούνε ότι πρέπει κάπου να τα βρούμε, να πάμε όλοι μαζί, να βγάλουμε τη χώρα από τα διέξοδο, να την προστατεύσουμε και μετά έχει όθος να ξαναφαγωθούμε. Αυτοί επιμένουν με αυτόν τον τρόπο και έφτασε σε σημείο αυτή τη στιγμή ο ΣΥΡΙΖΑ πραγματικά. Και εγώ να σας πω την αλήθεια, όταν άκουσα τον Μίκη του Θεοδωράκη να μιλάει για φασισμό, αριστερόστροφο φασισμό, επειδή και εγώ αν θέλετε ιδεολογικά στην αριστερά ανήκω, πραγματικά μαγκώθηκα. Γιατί ήξερα τους αγώνες και τη ζωή του Μίκη του Θεοδωράκη. Όμως τώρα βλέπω ότι αναφερόταν ακριβώς σε αυτούς που μας κυβερνάνε και που θέλουν να λέγονται αριστεροί και οι οποίοι έχουν στήσει ένα παρακράτος. Ποιοι αριστεροί? Αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα παρακράτος που λέγονται αναρχικοί. Μα κύριε Μπάιλα, είναι δυνατόν να έρχονται και να είναι αυτοί και να λένε αριστεροί και να έχουν φασίζουσες συμπεριφορές? Αυτό λέω. Τελείωσε. Εγώ το έχω πει από το 2015 το έχω πει εδώ, δημόσια. Έχουν φασίζουσες συμπεριφορές. Ήταν πολύ πετυχημένο μια χειρογραφία που διάβασα σήμερα του ΑΡΚΑ, που λέει τι διαφορά έχει η Μακεδονία από το Νόβα Μακεδόνια, και απαντάει ο ίδιος και λέει ότι διαφορά έχει η αριστερά από το για πρώτη φορά αριστερά. Ήταν καταπληκτική αυτή η γελιογραφία. Πάμε, επειδή δεν έχω πολύ χρόνο, να μας πεις και για το θέμα. Λοιπόν, για συμπεριφορές. Έτσι λοιπόν η συμπεριφορά του, η προχθεσινή, θέλω να πω, όταν ήταν ένα δήμαρχο ο οποίος παρουσίαζε ένα σοου στο επιμελητήριο σχετικά με την αξιοποίηση του στρατοπέδου, και που στην ουσία ήδη δεν συμμετείχαν καθόλου, απλά ήρθαν για να εμφανιστούν ότι να, η κυβέρνησή τους προσπαθεί για το καλό του τόπου, έτσι μόνο, γιατί ουσιαστικές προτάσεις δεν έκανε κανείς. Και όταν είδαν ένα δήμαρχο να κλείνει το στόμα όλων όσων, κάποιον οι οποίοι βρισκόταν εκεί και που προφανώς αντιλαμβανόταν ότι θα πούν πράγματα τα οποία δεν τον συμφέρει, γιατί έχει στήσει το δικό του το σοου, προφανώς όπως έγινε και την προηγούμενη φορά με τα δρομολόγια που μας απαγόρευσε να μιλήσουμε, έτσι μας αφαίρεσε και τώρα το λόγο. Εγώ σε καμία περίπτωση δεν δικαιολογώ και τους καταδικάζω αυτούς που αντιδρούν βία. Αυτό είναι δεδομένο. Όμως από εκεί και πέρα και η συμπεριφορά του απέναντι στους άλλους που αντιδρούν πολιτισμένα, του κύριου Δημάρχου, και με τη σιωπή τους των βουλευτών αυτών που θέλουν να λέγονται αριστεροί, με τη σιωπή τους, βλέποντας έναν, δεν το λέω επειδή ο Μπάιλας, έναν πρώην νομάρχη και έναν εκπρόσωπο κόμματος, γιατί συμμετείχα και σαν εκπρόσωπος κόμματος του κινήματος αλλαγής. Και άλλοι πολλοί υπήρχαν, ναι. Να μην μου δίνουν το λόγο να ρωτήσω, όχι να τοποθετηθώ. Νομίζω ότι αυτό από εκεί και πέρα ξεπερνάει κάθε έννοια πλέον ολοκληρωτισμού, θα έλεγα, με αυτές τις φασιστικές συμπεριφορές. Και τώρα επί της ουσίας, τα είπατε πάρα πολύ σωστά, εσείς τα είπατε και δεν μπορώ, αύριο θα τα αναλύσω ακόμη περισσότερο. Όμως τα είπε και οι ίδιοι οι μελετητές. Καταρχάς να σας πω κάτι. Ήρθαν οι μελετητές και είπαν ότι έχουμε κάνει και άλλες δουλειές στην Πρέβεζα. Και η Πρέβεζα, εγώ που επικοινώνησα, πάνε στην Πρέβεζα και λέει κάνουμε δουλειά στην Ερμούπολη. Και στην Ερμούπολη έρχονται και λένε κάνουν δουλειά στην Πρέβεζα. Και στην Πρέβεζα όταν παρουσίασαν τη μελέτη, πάλι υπήρχαν τρομερές αντιδράσεις και η μελέτη αποσύρθηκε και μπήκε στα σιρτάρια. Το ίδιο θα γίνει και εδώ. Και είναι η ίδια εταιρεία. Πώς γίνεται λοιπόν αυτή η εταιρεία να μονοπολεί τις μελέτες, τις προτάσεις για τις αξιοποιήσεις των στρατοπέδων? Αυτή η εταιρεία μόνο έχει το προνόμιο ή την προτεραιότητα να μπαίνει και να είναι αυτή η οποία θα το μελετήσει? Είναι ένα ερωτηματικό εδώ, το βάζω, ο καθένας να προβληματιστεί πώς βρέθηκαν αυτοί οι άνθρωποι. Μπείτε να ψάξετε τον Ζησιμάτο. Εγώ δεν θα πω πολλά. Τον κύριο Ζησιμάτο ψάξτε, αναζητήστε, να δείτε το πρωτοπαλίκαρο του Καμένου, ποιος είναι ο Ζησιμάτος, ο Γιώργος, και θα αντιληφθείτε τι λέμε. Αν λοιπόν αυτός ο άνθρωπος μπορεί να διαχειριστεί, να είναι επικεφαλής σε μια περιουσία 23 δισεκατομμυρίων, ένας αποτυχημένος επιχειρηματίας, από εκεί και πέρα τι να πούμε? Από εκεί και πέρα, εκείνο το οποίο θέλω να πω είναι ότι το όνειρο μιας κοινωνίας, η κοινωνία του νησιού, που της το είχε χαρίσει τότε ο έμνησος ο Ανδρέας Παπανδρέου, το όνειρό της για ένα μεγάλο πρότυπο πανεπιστήμιο, που θα ήταν υπόδειγμα και θα είχε προοπτικές συνεχούς επέκτασης για το νησί, και που μαζί με τον Αιώριο θα ήταν για τη Σύρο, θα την έφεραν τη Σύρο στα παλιά της μεγαλεία, εκεί είχαμε εναποθέσει τις ελπίδες μας. Ο κύριος Δήμαρχος αυτό το όνειρο το έκανε εφιάλτη. Δεν γνωρίζω για ποιες σκοπιμότητες κρύβονται από πίσω και γιατί το τίναξε στον αέρα,
όμως πραγματικά το μετέτρεψε σε εφιάλτη. Και δυστυχώς, καταλήγουμε στο συμπέρασμα ότι αυτές τις δύσκολες εποχές που πραγματικά από όλα τα νησιά τον Κυκλάδο τουλάχιστον πλήττεται πολύ, το πιο πολύ από όλα η Σύρος, δυστυχώς το νησί μας είχε την ατυχία τη στιγμή που άρχισε να το χτυπάει η οικονομική κρίση στο να βρίσκεται στα χέρια ανθρώπων που δεν μπορούν, το δεν μπορώ σημαίνει ότι δεν έχω την ικανότητα πολιτικών προσώπων και ομάδες με ομάδες οι οποίοι αναρριχήθηκαν και αυτοί με ψέματα σε αυτή τη στιγμή στη Δημοτική ή αν θέλετε και στην Περιφερειακή Αρχή και έχουν πατώσει, έχουν κολλήσει το νησί μας να μην πάρει μπροστά στα όνειρα και στα οράματα τα οποία είχαμε εμείς. Τι Τσίπρα στη Μαραντός, ναι. Με ψεύτικα οράματα, γιατί αν παρακολουθήσατε, έφερε ως επίτευγμα δικό του, παραδείγματος χάρη, το αεροδρόμιο. Το αεροδρόμιο το οποίο στην προεκλογικά, εκείνος το υποτιμούσε την πρόταση που είχε κάνει τότε η Νομαρχιακή Αυτοδιοίκηση και η Δημαρχία του Δεκαβάλα και η οποία τώρα υλοποιείται. Αυτή η πρόταση υλοποιείται. Εκείνος μιλούσε για φαραωνικά έργα όπως μιλάει για φαραωνικά πεντάστερα ξενοδοχεία που μέσα σε βιομηχανικές ζώνες. Ο Δήμαρχος και ο κ. Λονταρέτης τότε μιλούσαν για charters και το ένα και το άλλο. Και τώρα που προσγειωθήκαν στην πραγματικότητα και τώρα που υλοποιείται η πρόταση που τότε είχε κάνει η Νομαρχιακή Αυτοδιοίκηση και η Δημαρχία Δεκαβάλα, τώρα έρχονται να μαλώνουν ποιανού είναι αυτό το έργο. Και είναι, μου θυμίζει αυτή την παροιμία που λέει ο λαός ότι δύο γάιδαροι μαλώνουν σε ξένο χειρόνα. Λοιπόν, δεν έχουν καμία σχέση και καμία, δεν τους αναλογεί κανένα μερίδιο στην κατασκευή του συγκεκριμένου έργου. Τα περισσότερα παρουσιάζουν. Λοιπόν κύριε Μπράιλε, σε ευχαριστώ. Τα περισσότερα αύριο στην εκπομπή σας. Αύριο θα μου δοθεί ευκαιρία να πω περισσότερα, πιστεύω να καταφέρω κύριε Στρογγύλη, αλλά πραγματικά σήμερα η εκπομπή σας και σε ό,τι αφορά αυτά που είπε ο κύριος Μητρόπουλος ήταν άκρος διαφωτιστική. Πάντα είναι διαφωτιστικός. Να σε καλά, ευχαριστώ. Ευχαριστώ τον κύριο Μπράιλε. Έτσι κλείνοντας, κύριε Μπράιλε, θα πω εγώ απευθυνόμενος σε αυτούς οι οποίοι ξέρουν ποιοι είναι. Είναι αυτό που έχω πει, ότι τι κύριος Τσίπρας, τι πρωθυπουργός Τσίπρας, τι δήμαρχος Μαραγκός. Το έχω πει και στο Δημοτικό Συμβούλιο, αν θυμόσαστε, κυρίες, κύριοι και κύριοι συνάδελφοι του Δημοτικού Συμβουλίου. Έτσι. Πρακτικές τέτοιες μου θυμίζεις, αγαπητέ Γιώργο. Λοιπόν, και θα κλείσω με αυτό το θέμα. Θα βάλω μια ανατεντία, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό. Η τοπική κοινωνία έχει αποφασίσει και η δημόσια διαβούλευση και το τι θέλουμε να γίνουμε εκεί. Εμείς ντύλας δεν θα γίνουμε σε κανέναν υπουργό, σε κανέναν κύριο Ζησιμάτο, σε κανέναν από δάφτους όλους, οι οποίοι αντιλαμβάνομαι, εγώ ξέρω πάρα πολύ καλά και θα σας τα πω στο μέλλον τι ακριβώς κρύβεται πίσω από αυτά πεντάστερα και τα ριζόρτ. Να είστε σίγουροι, γιατί εγώ δεν κρύβομαι και δεν φοβάμαι και κανέναν, με την έννοια ότι θα τεκμηριώσω και θα αιτιολογήσω ό,τι και θα πω. Και τι κρύβεται ξέρω πάρα πολύ καλά. Να είστε σίγουροι. Καλύτερα κανείς να διορθώνει τα λάθη του πριν ο επόμενος που θα ακολουθήσει, κύριε Δήμαρχε, ανακαλύψει σκάνδαλα. Σας το λέω και το καταθέτω. Γράψτε και την ημερομηνία, 8 Φεβρουαρίου 2018. Με αυτό θα κλείσω το θέμα, με άνω τελεία. Έλεγα λοιπόν στην αρχή της εκπομπής ότι έχουμε και μια επιστολή για το θέμα της Νοβάρης, το μεγάλο σκάνδαλο. Έχει στείλει ένα επίκαιρο άρθρο το οποίο είχε ανεβάσει το 2013 ο φίλος μου Γιώργος Πατσιώτης στην Πάρο. Τον ευχαριστώ βέβαια, που με τιμά και με τη φιλία του, τον εκτιμώ πάρα πολύ. Φίλε μου Κομνέ, στις από 24 Νοεμβρίου 2013, αράδες μου, που δημοσίευσε η εφημερίδα Παριανή Ενημέρωση, καταδεικνύω την πολεμική συμπεριφορά του τότε Υπουργού Υγείας, Άδωνη Γεωργιάδη, ενάντια στους φαρμακοβιομήχανους. Έχει ενδιαφέρον, γιατί σας το διαβάζω. Μπορεί να μην τα καταφέρω όλα, αλλά θα καταλάβετε τι θέλω να πω. Ένα λεπτό, γιατί εδώ με το κομπιούτερ είναι, με μήνυμα μου έχει έρθει. Την πολεμική συμπεριφορά του τότε Υπουργού Υγείας Άδωνη Γεωργιάδη ενάντια στους φαρμακοβιομήχανους ντόπιους και ξένους και στην απόλυτα υποστηρικτική συμπεριφορά υπέρ των φαρμακοβιομηχάνων ντόπιων και ξένων των ψευτοαριστερών που τότε ήταν στην αξιωματική αντιπολίτευση και που τώρα σήμερα μας κυβερνάνε. Στις αράδες αυτές, φίλε μου Κομνηνέ, θα ανακαλύψεις και την προφητεία μου για προσεχή, βρώμικο πόλεμο ενάντια στον Άδωνη Γεωργιάδη. Φίλε μου Κομνηνέ, εσύ θα κρίνεις σαν εάν τις αράδες αυτές θα πρέπει να τις ανακοινώσω σε εσάς
στους συμπολίτες μας δηλαδή. Με απέραντη αγάπη, Γιώργος Πατσιώτης. Τότε, εν έτη 2013, κάτσε λοιπόν να το βρούμε κύριε Πατσιώτη, αλλά εδώ έχει βγαίνει και μισό αυτό. Είναι το... Ο Άδωνης αντιμέτωπος με τα αφροδίσια ανίατα νοσήματα της πατρίδας μας. 24 Νοεμβρίου 2013. Πρόλογος. Ο Μανώλης Δρετάκης και ο Δημήτρης Τσοβόλας υπήρξαν οι μόνοι υπουργοί οικονομικών τα τελευταία 31 χρόνια που τα έβαλαν ανοιχτά με τους πλουτοκράτες. Σήμερα έρχεται ο Υπουργός Υγείας Άδωνης Γεωργιάδης και τα βάζει ανοιχτά με μέλη της πλουτοκρατίας, τους φαρμακοβιομηχανούς. Κάτσε. Το καταπληκτικό, αγαπητοί συμπολίτες, είναι ότι και στους τρεις αυτούς υπουργούς που τα έβαλαν ανοιχτά με τους πλουτοκράτες ορθώθηκε εμπρός τους η ίδια ακριβώς σαπίλα. Ο ίδιος και απαράλλακτος μηχανισμός, ο ίδιος και απαράλλακτος κρατικοδίαιτος συρφετός αποτελούμενος από κρατικοδίαιτους βουλευτές, από ανεκδιοίκητους κρατικοδίαιτους συνδικαλιστές του δημοσίου, από αργυράμιβους ψευτοδημοσιογράφους και ψευτοειδήμονες και απολογής λογής ηθαγενή κατευθυνόμενα δουλικά ενός παγκόσμιου συστήματος ισοπαίδωσης των πάντων που με γκεμπελίστικες μεθόδους μετουσιώνουν το δίκαιο σε άδικο και το δίκαιο σε ύποπτο. Και τον δίκαιο σε ύποπτο. Αγαπητοί συμπολίτες, στην προσπάθειά μου να καταδείξω πιο αναλυτικά τα του προλόγου μου, χρησιμοποιώ κομμάτια αράδων που αράδιασα και δημοσίευσα στο παρελθόν. Τα κομμάτια αυτά από τις αράδες μου τα αριθμώ για να μην χάσετε το λογαριασμό. 1. Μεθερμινευόμενη η παράγραφος 5 του άρθρου 4 του συντάγματος της πατρίδας μας. Πάμε προς τα πάνω πάλι γιατί είναι Σανταφέ και έχει έρθει. Τα 10 εκατομμύρια των Ελλήνων πολιτών που διαχειρίζονται το 30% του προερχόμενου από το αίμα τους και τον υδρότα τους πλούτου, μαζί με τους Βαρδινογιάννη, Λάτσι, Κόκαλη, Μυτιλινέο, Αλαφούζο, Κοπελούζο, Στέγκο, Αγγελόπουλο, Μπόμπολα και τους υπόλοιπους 4.000 βιομήχανους εφοπλιστές, τραπεζίτες, μεγαλέμπορους, μεγαλομεσάζοντες, μεγαλοεισαγωγείς που διαχειρίζονται το υπόλοιπο 70% του αίματος και του υδρότα των 10 εκατομμυρίων Ελλήνων πολιτών, συνεισφέρουν χωρίς διακρίσεις στα δημόσια βάρη ανάλογα με τις δυνάμεις τους. 2. Προκαλώ την Αλέκα, τον Αλέξη και τον Φώτη να ονοματίσουν 20 λεβέντες της πλουτοκρατίας. Της πλουτοκρατίας που συχνά πυκνά επικαλούνται αόριστα, αβασάνιστα και ακίνδυνα. Της πλουτοκρατίας που καθόρισε το πολιτικό παρελθόν και καθορίζει το πολιτικό παρόν και μέλλον της πατρίδας μας. Της πλουτοκρατίας που αποτελεί την τεράστια ρέουσα πληγή της πατρίδας μας. Εάν δεν το πράξουν, θα συμπεράνω ότι κάποιοι από τους πλουτοκράτες αποτελούν τους κρυφούς χορηγούς των κομμάτων τους. 3. Τον Οκτώβριο του 1981, κατά την προεκλογική περίοδο, ο Ανδρέας Παπαδρέου, με την εξουσία να τρέχει ολοταχώς κατά πάνω του, δίνει στο λαό τον ακριβή αριθμό των οικογενειών που καταλήστευαν την πατρίδα. Πάμε πάνω πάλι. Μεταφέρω επακριβώς επίμαχο κομμάτι λόγου του. 2.483 οικογένειες απομυζούν το αίμα και τον υδρότα του λαού μας. Αγαπητοί συμπολίτες, όταν οι πατριάρχες 2.483 οικογενειών φτιάχνουν μυθώδεις περιουσίες βουτυγμένες στο αίμα και στον υδρότα ενός λαού, το πρώτο που πρέπει να πράξει ο γνήσιος σοσιαλιστής ηγέτης που ο λαός που λαιλατήθηκε του παραδίδει την εξουσία, είναι να επιστραφεί και η τελευταία δεκάρα από τα κλεψιμαίκα εκεί που ανήκει. Αυτό ακριβώς, αγαπητοί συμπολίτες, προσπάθησε στις αρχές του 1982 να πετύχει ο πρώτος αριστερός υπουργός οικονομικών της κυβέρνησης του ΠΑΣΟΚ, Μανώλης Δρετάκης. Ο Ανδρέας Παπανδρέου όμως δεν του το επέτρεψε και με πρόσχημα το φόρο ακίνητης περιουσίας τον απέλησε. Στις αρχές του 1982, αγαπητοί συμπολίτες, με την αποπομπή Δερετάκη υπήρξε φροντίδα να πετσοκοπεί και η φορολογική του μεταρρύθμιση, με αποτέλεσμα να επιστραφούν ελαχιστότατα ψίχουλα από τα κλεψιμαίικα.
Με τα ελαχιστότατα όμως αυτά ψίχουλα όπως οι Λοποδίτες εξαναγκάστηκαν να επιστρέψουν, κατάφεραν οι αριστερογενείς υπουργοί του ΠΑΣΟΚ να δώσουν μεγάλες αυξήσεις σε συντάξεις και μισθούς, να διπλασιάσουν την αγροτική σύνταξη, να αναγνωρίσουν την εθνική αντίσταση με πρακτικό τρόπο, να θεσμοθετήσουν την εθνική σύνταξη, να δημιουργήσουν εκ θεμελίων το εθνικό σύστημα υγείας, να θεσμο. Όπα, πού πήγαμε ρε εσείς παιδί μου. Να θεσμοθετήσουν την ΆΤΑ, αυτόματη την αριθμική αναπροσαρμογή, να βάλουν μπροστά έργα υποδομής, να παρέμβουν φιλοαγροτικά, φιλεργατικά και με πλήστες άλλες πρακτικές, να ευνοήσουν τους μη προνομιούχους Έλληνες και τελικά να παραδώσουν το 1989 στη μητσοταρκική συγκυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας ΚΚΕ και ΑΡ σήμερα ΣΥΡΙΖΑ μια αναγεννημένη, αναζωογονημένη πατρίδα με χρέος μόνο 6,3 τρισεκατομμυρία δραχμές, περίπου 18,9 δισεκατομμύρια ευρώ, που αντιστοιχούσε στο 66,8 του ΑΕΠ, με τους ρυθμούς σε όλους τους τομείς με θετικό πρόσημο. Ιονή ταχείας απόσβεσής του. Φανταστείτε λοιπόν, αγαπητοί συμπολίτες, όταν με ελαχιστότατα ψίχουλα οι αριστεροί υπουργοί των κυβερνήσεων του ΠΑΣΟΚ κατάφεραν και έβαλαν την πατρίδα μας σε εισάδα, τι θα γινόταν εάν οι Λοποδίτες είχαν εξαναγκαστεί να επιστρέψουν όλα τα κλεψιμέικα. 4. Αγαπητοί συμπολίτες, το Σεπτέμβριο του 1988 ο τελευταίος υπουργός οικονομικών του ΠΑΣΟΚ Δημήτρης Τσοβόλας ξεκινάει τον δικό του πόλεμο ενάντια στους πλουτοκράτες, Νταϊφά, εφοπλιστές, Λαμπράκι, εφημεριδάδες, εργολάβους δημοσίων έργων, ΣΕΛ, πετρελαιάδες. Με συνέπεια, οι πλουτοκράτες να κινητοποιήσουν τα ευρισκόμενα σε κυβερνητικά, βουλευτικά και άλλα πόστα δουλικά τους και με κάλπικες κατηγορίες να άρουν την ασυλία του πρώτου σε ψήφους βουλευτή της Β' Αθήνας, Δημήτρη Τσοβόλα, και να τον οδηγήσουν στο ειδικό δικαστήριο. Κάτσε να πάμε και πιο λίγο, γιατί δεν φαίνεται. Του άρθρου 86 του Συντάγματος της Πατρίδας μας, όπου με πληρωμένους ψευδομάρτυρες κατάφεραν την καταδίκη του. Στην εν λόγω δίκη διέπεψε ως δημόσιος κατήγορος, εκπροσωπώντας τη Βουλή, ο τότε νομικός σύμβουλος του Αλαφούζου, ακόμη υπουργός της μητσοτακικής συγκυβέρνησης Τζανετάκη, ακόμη μετέπειτα πρόεδρος του Συνασπισμού, πρόδρομος του ΣΥΡΙΖΑ, ακόμη διοριστής επολίγω από τους πλουτοκράτες, Βαρδινογιάννη Πατέρα Βγενόπουλο, πρόεδρος του Παναθηναϊκού, ακόμη πατέρας της πολύφερνης και πολύξερης κυρίας Κωνσταντοπούλου, ο λόγος για τον αριστερό Νίκο Κωνσταντόπουλο. Επίσης, στην ελόγω κατά Τσοβόλα δίκη, μάρτυρες κατηγορίας ήταν οι πλουτοκράτες εφημεριδάδες Λαμπράκης, Μπόμπολας και ο μικροπλουτοκράτης εφημεριδάς Στεγόπουλος. Τέλος αράδων του παρελθόντος. Ελπίζω, αγαπητοί συμπολίτες, να μην βρεθεί και ο Άδωνης Γεωργιάδης στο ειδικό δικαστήριο με μάρτυρες κατηγορίας τους φαρμακοβιομηχάνους, με πληρωμένους ψευδομάρτυρες και ως δημόσιο κατήγορο εκ μέρους της Βουλής να του καθίσουν την κυρία Κωνσταντοπούλου. Αγαπητοί συμπολίτες, την Τετάρτη 27 Νοεμβρίου θα ψηφίσουν οι βουλευτές με ονομαστική ψηφοφορία την τροπολογία που εισάγει ο Υπουργός Υγείας Άδωνης Γεωργιάδης για τη μείωση των τιμών των φαρμάκων που συνεπάγεται τη μείωση της κερδοφορίας των ντόπιων και ξένων πλουτοκρατών φαρμακοβιομήχανων κατά 480 εκατομμύρια ευρώ ετησίως. Από αυτά τα 480 εκατομμύρια ευρώ, αγαπητοί συμπολίτες, τα 120 εκατομμύρια ευρώ θα τα γλιτώνουν κάθε χρόνο οι ασθενείς από τη συμμετοχή τους κατά 25% στην αγορά των φαρμάκων. Τα υπόλοιπα 360 εκατομμύρια ευρώ θα τα γλιτώνουν κάθε χρόνο οι φορολογούμενοι. Καταγράψτε λοιπόν, αγαπητοί συμπολίτες, τα ονόματα αυτών που θα καταψηφίσουν την τροπολογία για να σταλούν εκεί που τους πρέπει στις επόμενες εκλογές, όποτε γίνουν. Για το δεξιό επιχείρημα των αριστερών ότι θα κινδυνεύσουν οι 20.000 εργαζόμενοι στις φαρμακοβιομηχανίες, προτείνω στους αριστερούς που το επικαλούνται να παρακαλέσουν τους φαρμακοβιομήχανους, χάρη των 20.000 εργαζομένων, να μην ανανεώνουν για 1-2 χρόνια τις θαλαμιγούς τους, τα ελικόπτερά τους και τα αεροπλάνα τους και να πάνε σε βάθος χρόνου τις αγορές για νησάκια, επαύλεις και σαλέ.
όρεξε τσίποτε κρατικοδίαιτη ψευδοαριστερή που βρήκατε και ξεθάψατε αυτό το άθλιο επιχείρημα που ούτε ακροδεξιός δεν τορμά να επικαλεστεί. Με αγάπη, Γιώργος Πατσιώτης, 2013. Τούτο το διάβασα, κύριε Πατσιώτη, πέρασε και η ώρα, βέβαια ήταν και λίγο το κομμάτι από την εφημερίδα της Πάρου, όπως σας είπα, από την Υπαριανή Ενημέρωση, για να καταλάβετε το σκάνδαλο Νοβάρτης, πόσο καλά κρατεί. Πηγαίνετε λίγο στο παρελθόν, να δείτε ότι αυτοί οι ψευτοαριστεροί σημερινοί, οι οποίοι είναι και στην κυβέρνηση, τι ακριβώς γίνεται και τι παίζεται, για να μπούμε σε μια άλλη δίνη σκέψης. Και πριν σας αποχαιρετήσω, μια και πέρασε και η ώρα, να σας πω ότι θα τα πούμε την ερχόμενη Πέμπτη πρώτα ο Θεός, βεβαίως με ένα... θα το βάλεις βέβαια, είναι 3-4 λεπτά, θα το ανεχθείτε με ένα στίχο, με μια μουσική και μια εκτέλεση, μουσική εκτέλεση, κύριο Στόκας και η κυρία που ακούγεται, με στίχους, μυρωδιά καλοκαιριού. Θέλω έτσι να αποφορτίσουμε λίγο την κατάσταση και να σας πω να είστε τριπλά, διπλά υποψιασμένοι, μην παίρνουν φόρα, πώς το λένε, και κουράγιο και αυτοί όλοι οι οποίοι βρίσκονται σε διάφορα κόμματα, μπλε, κόκκινα και άσπρα, όσον αφορά τα ζητήματα των σκανδάλων αυτών, και μην πιστεύετε όσα γράφονται και όσα λέγονται και όσα προπαγανδίζονται, όχι μόνο από τα μέσα ενημέρωσης αλλά και από το διαδίκτυο. Να είστε καλά, κλείνω με ένα στίχο, κρατήστε τον, σας το χαρίζω και χρόνια πολλά σε όλους. Καλό βράδυ. Πάνω στα χέρια σου ακούμπησα πετράδι, μια μυρωδιά καλοκαιριού απ' τις άκτες, που τόσα χρόνια σαν μαΐστρος με ταράζει. Όταν ψαρεύω στα ρηχά κουφιές χαρές, έριξε άγκυρα σαν όλες τις φρεγάδες. Ξέσπασε θύελα απ' το τρελό νότια, σε ουράνιο τόξο που μπερδεύτηκε στις λάσπες. Αναζητούσες μια καινούρια πυρκαγιά, μα εδώ αρχίζει και τελειώνει η αγάπη. Στον άλλο κόσμο τι θα βρεις, θα σε δεμένο με καινούριο εφιάλτη. Εδώ αρχίζει και τελειώνει η ζωή. Στοιχεία του ουρανού γλεντάνε το κορμί μου και το ποτίζουν Αφροδίτη δονή. Με ένα κασόνι ταξιδεύουν την ψυχή μου πάνω σε κύματα
του πρέπει και του μη. Λοιπόν το μόνο που μου μένει να σου δώσω μια μυρωδιά καλοκαιριού απ' τις ακτές. Ήσουν παρένθεση που με κάνε να νιώσω πόσο ότι φεύγει όλο γυρίζει από το χθες.